στο μεγάλο δάσκαλο της μουσικής μας παράδοσης, που είχε τιμήσει και το κανάλι μας αλλά και τις εκπομπές μου με την παρουσία του πολλές φορές. Θα πω καλό ταξίδι με μια μαντινάδα του Μανώλη του Μακρυδάκη που λέει «Μουντάκης, κλάδος, σκορδαλός και οι μερακλείδες όλοι, στον Άδη υποδέχονται τον Καρπουζό Μανώλη». Υπήρξε ένας μεγάλος καλλιτέχνης, μας έχει αφήσει μια μεγάλη παρακαταθήκη την οποία δεν έχει κανείς μας από τους συναδέλφους. Τον γνώρισα πριν 50 χρόνια στο Κατοφύγι. Μάλιστα συγκεκριμένα εκείνη τη φορά βάλανε φωτιά και στο Κατοφύγι και στο Ξενιάκο και φύγαμε όλοι οι καλλιτέχνες οι οποίοι είμαστε τότε εκεί και περνώντας από την παραγιά Παιδιάδος μας σταμάτησε κάποιος, λέει δεν πάτε από θέση. Μεταξύ αυτών ήταν και ο Καρπουζάκης, νεαρό παιδί ακόμα. Αλλά από τότε μου άρεσε η λύρα του. Μου άρεσε και θα μου αρέσει, θα τον ετοιμώ, θα τον εσέβομαι και θα του συγχωρώ πάντα. Καλή στροφιά Μανώλη. Για μένα ο Μανώλης, μάλλον ο κουμπάρος μου, ήταν ένας άνθρωπος, είχε μια καρδιά μικρού παιδιού. Καλλιτέχνης με όλη τη σημασία της λέξεως. Συνεργαστήκαμε από το 1964 και τελειώσαμε σχεδόν πέρυσι, και ενώ θα ξαναρχίζαμε τώρα. Από το Πάσχα είχαμε κλείσει κάμποσα γλέντια και να ξεκινήσουμε πάλι τη συνεργασία για να γυρίσουμε όλα τα χωριά και να μην παίρνουμε λεφτά. Αυτή ήταν η επιθυμία του κουμπάρου μου, να μην παίρνουμε λεφτά μόνο αν θα παίζαμε σε μεγάλο σύλλογο ή σε κανένα κέντρο. Στα χωριά που είχαμε παίξει από παλιά δεν θα παίρναμε λεφτά, μόνο και μόνο για να δώσουμε μια όθηση ακόμα περισσότερο στην κριτική μουσική. Ο Μανώλης ήταν μια απώλεια και αυτός, μαζί με τόσους άλλους που έχουν φύγει. Η προσφορά του ήταν πάρα πολύ μεγάλη στην κριτική μουσική. Ένας αυθεντικός, ένας καλλιτέχνης με ευαισθησία και με ψυχή. Έβαλε τη σφραγίδα του κι αυτός που θα ακούγεται, θα στέκεται όσο του υπάρχει Κρήτη. Εμείς έχουμε κάνει ένα δίσκο μαζί, σε γλέντια είχαμε παίξει αρκετές φορές. Έχω όμορφες αναμνήσεις από αυτόν τον άνθρωπο. Ήταν ένας άνθρωπος που τον αγαπούσα, τον σεβόμουν ο ένας τον άλλο μας και εκτιμώ πάρα πολύ τη μεγάλη του προσφορά στον τόπο μας. Τραγουδιστής, λυράρης, συνθέτης, μουσικοσυνθέτης, συνδικαλιστής, τώρα είχαμε στο Συμβούλιο, στον Παγκρίτιο Σύλλογο. Άξιος. Ήρθε άξιος και φεύγει άξιος. Άφησε μια πολύ καλή μουσική διαθήκη που θα πρέπει να την εκμεταλλευτούν οι νέοι και να τον ευγνωμονούν. Μανώλη, καλό σου ταξίδι, και οι άνθρωποι πεθαίνουν όταν τους ξεχάσουμε. Εσύ δεν θα ξεχαστείς ποτέ. Όπου σταθώ θωρώ σταυρούς. Από χρόνια τραγουδούσε. Σαν έπαιζε τη λύρα του και λίγο τραγουδούσε.